Μέσα. Εδώ, μπροστά μας, για να δούμε. Παντελής. Μια λόμπα και για ποιον, για τον Στέφανο. Όμως ήταν κακή η λόμπα. Για να δούμε, Διαμαντής. Μάρκος από μπροστά μας, μια ανάμορφη προσόδια. Για να δούμε Μάρκος ξανά. Παντελής. Το σουτ, πάνω στον Αντώνη και για να δούμε Μάρκος. Μάρκος ξανά. Πίσω. Έχουμε στο βλέπουμε την ομάδα. Στο βάθος βλέπουμε το Φώτη. Το μαλακά. Και εμένα με την ψηφτάρα με χτύπησε το μόνο που πει. Α, με αποκρούει ο Διαμαντής. Το σουτ και πάρα στα δίκτυα. Εδώ βλέπουμε το σκόρερ. Ο σκόρερ, για να δούμε. Εδώ βλέπετε τον πανηγυρισμό.